Και τώρα διέρχεται μπροστά από το χώρο των επισήμων λόγος εθνοφυλάκων των 3 δημιουργιών του Τάγματος Εθνοφυλακής Ηρακλείου. Οι εθνοφύλακες μαζί με το στρατιωτικό προσωπικό του ενεργού στρατού και βέβαια μαζί με τους εφέδρους, αξιωματικούς και οπλίτες αποτελούν τη μεγαλύτερη απόδειξη του μεγαλείου των Ελλήνων και την προσφορά τους στην πατρίδα. Οι εθνοφύλακες διαχρονικά με πνεύμα αυταπάρνησης και αγνού πατριωτισμού δηλώνουν παρόντες στην πρώτη γραμμή του αγώνα, έτοιμοι να υπερασπιστούν τη γενέθλια γη και να πολεμήσουν εφόσον απαιτηθεί υπέρ βωμών και αστιών. Και τώρα διέρχεται από το χώρο της παρελάσεως η πολεμική σημαία της 133ης Μηναρχίας Μάχης και ακολουθεί η